Σήμερα θα παίξουμε ένα παιχνίδι που ονομάζεται Super Adventure Bear. Δεν ξέρω, νέο είναι, καθίστε αναπαυστικά να το δείτε, γιατί και έχει μια περιπέτεια ονόματι που πρέπει να κερδίσει κάτι μπλε με έλισσες, δεν ξέρω. Εμείς όμως θα το κάνουμε πολύ γρήγορα. Λέει εδώ ότι όλοι ζούσαν αγαπημένοι και λέει ένα μοβ φίλτρο τους επηρέασε, οι μέλισσες έγιναν κακές, ένας ήρωας επιβίωσε και θα σώσει τον κόσμο. Και τώρα ξεκινάμε. Στο καλό. Τον βλέπετε εδώ είναι. Πάμε. Λοιπόν, τώρα στο καλό, πώς πήδαω. Τι κάνω, τέλος πάντων. Λοιπόν, στο κάνω. Λοιπόν, ouch. Μπλα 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 μπλα. Μπλα μπλα μπλα. Λοιπόν, Super Bear Adventure ξεκινάει από τώρα. Λοιπόν, δείτε το μέχρι το τέλος. Κάπου να πάμε, λέει. Λοιπόν, εδώ λέει ότι πρέπει να πάμε, ας πάμε. Πήγαμε. Δύσκολο, παιδιά. Εύκολο είναι μέχρι τώρα, δεν έχουμε δει σχεδόν τίποτα. Άλλη πόλη δεν είναι αυτή. Ναι, πρέπει να ελευθερώσουμε αρκούδες. Τι στο κάνω, δεν κατάλαβα τίποτα. Τέλος πάντων, συνεχίζουμε. Όπα, τον σκοτώσαμε. Τι είναι αυτό? Τι στο καλό είναι αυτό? Να μαζέψουμε πολλά coins, τέλος πάντων. Και να ελευθερώσουμε και κάποιες αρκούδες. Λοιπόν, τώρα πάμε από εδώ. Πρώτη φορά το παίζω, παιδιά, αλήθεια. Καρδιά για να κάπως, ας το πούμε, να σου γεμίσει η ζωή. Τι κάνεις? Όχι. Θα το κάνουμε χωρίς να είναι αυτό. Τι στο καλό, γιατί έχει αυτά τα μοβίλτρα. Τέλος πάντων, συνεχίζουμε. Λοιπόν, πάει και αυτός. Ελάτε όλοι. Λοιπόν, λέτε να εκπληρώσουμε την αποστολή μας και να σκοτώσουμε αυτό το boss που έχει. Τι λέτε, γράψτε μου στα comments και μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe και like επίσης. Και subscribe. Το subscribe είναι το πιο σημαντικό, παιδιά. Κάντε το να ανεβούμε, να πάμε 30. Άμα πάμε 50 εγγραμμένους θα ανοίξουμε live.
Είμαστε ακόμα πολύ μακριά από τους 50, όμως πατήστε το subscribe. Όπα. Το καλό γίνεται εδώ. Τι είναι, γιατί δεν μπορώ να αλλάξει πάνω. Τι στο καλό. Πάμε... Στο καλό ρε παιδιά γίνεται εδώ. Δεν έχω καταλάβει τίποτα. Καλά πρέπει να ελευθερώσεις κάποιου. Να ελευθερώσεις αυτόν τον τυπά. Καλό, γιατί δεν μπορώ να με βοηθάνε. Τι έχει γίνει ρε παιδιά. Τι είναι αυτό το παιχνίδι. Πάνησα. Λοιπόν, το μήνα λέει να ελευθερώσουμε και κι άλλο. Τι στο καλό ρε παιδιά. Έχω πραγματικά, είναι δύσκολο λίγο το παιχνίδι. Πού είμαστε εδώ. Φτάσα. Και τώρα την ελευθερώνω. Και να δείχνει κάπου να πάμε με ένα βελάκι. Θα πάμε λίγο να εξερευνήσουμε. Όχι να εξερευνήσουμε. Γιατί μπορεί να έχει κάτι μυστικό, νομίζω. Όπα, το βρήκαμε εδώ πέρα. Και μετά θα πάμε σε αυτό το βελάκι. Ανεβαίνουμε. Ανεβαίνουμε. Κάνουμε κλειδί. Και ανοίγουμε και αυτόν. Τώρα πάμε στο βελάκι. Πάμε στο βελάκι λοιπόν. Και τώρα νομίζω θα πολεμήσουμε μποσάκι τώρα. Νομίζω εγώ. Λοιπόν, τα λέμε όταν να πολεμήσουμε. Φτάσαμε στο boss. Και κακάμε. Τώρα θα πάμε να το πολεμήσουμε νομίζω. Οπα, πού πήγα. Να το boss. Τι στο καλό. Χελώνα γκόλεμ. Το καταλάβαμε. Πρέπει να το πολεμήσουμε. Το χτυπάμε. Τόσο εύκολο είναι. Παναγιά μου. Παναγιά μου, τι είναι αυτό. Το σκότωσα. Καταφέραμε. Καταφέραμε παιδιά. Πάμε λίγο. Λοιπόν, πάμε λίγο στο χωριό της Αρκούδας. Λοιπόν, το Snow Valley δεν θα το δούμε εδώ, θα το δούμε σε άλλο βίντεο. Άμα σε αυτό το βίντεο παιδιά σπάσετε τα likes, σπάσετε τα likes πραγματικά, άμα πάμε 15 likes 20 και πάρει και πολλές προβολές, θα πάμε και στο Snow Valley και θα συνεχίσω αυτό το παιχνίδι να παίζω μέχρι που θα το τερματίσουμε, ok. Να σπάσετε όμως τα likes, τουλάχιστον να πάρουμε 10 likes και θα το συνεχίσω. Να τα σπάσετε τα likes. Τα λέμε σε επόμενο βίντεο, bye.